πώς θα πάνε Αμερικάνοι. Θέλω να διώσω. Μα ήταν πάω. Γιατί δεν βγουν τα έσω και 300 αυτά τα πιο ανώτερα τώρα, τα πιο πανάκια τα ήθελα πάνω. Γιατί δεν τα ρίχνουν. Μου λέει, είναι 10 μαζί είναι ο Ρώσος που τα έσω 300 αυτά. Αυτά. Δεν ξανά επισυλλύτερο να δείξει, θα έχεις αυτά, κοιτάξεις μέσα. Και αυτό το πληθούν τραγουδιά. Δηλαδή, αλλούς βγαίνουν και αλλού πηγαίνουν. Τα σύγχρονα δεν τα βάζει και χωρίς δηλαδή. Δοκιμάζει. Δοκιμάζει είναι σύμφωνα που πάλι τα παλιά. Δηλαδή, είχαν καλή δουλειά, έκανε καλή δουλειά, δεν έκαναν. Πώς μπορεί αυτό. Εκ νεκρών θανάτων θανατοπατήσας και της εν της γη μας την ζωή χαρισάμε. Το Πατρί και το Υιό και το Υιό Πνεύματι και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Ως εις Χριστόν ευαπτίστητε, Χριστόν
δόξα δικαιοσύνη και ειρήνη καταφύλισαν. Προσχόμεν. Ευδόκησας, Κύριε, την γην σου. Σοφία. Δόστην των επίστολης παντού το ανάγνωσμα. Προσχόμεν. Τέκνον τίτε, πιστός ο λόγος και περί τούτων φουλωμέν σε διαβεβαίουστε, την αφροντίζωση καλών έργων προείσταστε, υπεπιστευτεκότες στο Θεό. Αυτά έστι τα καλά και ωφέλιμα της ανθρώπης, μωράς δε συζητήσεις και γενεαλογίας κέρης, και μάχας νομικάς περίστασο, εισήγαραν ωφέλης και μάταιοι, ερετικών άνθρωπων μεταμίαν και δευτέραν ουθεσίαν παρετού, ειδός ότι εξέστραπτε ότι ούτως και αμαρτάνιον αυτοκατάκριτος. Μανθανέτωσαν δε οι μέτεροι καλών έργων προείσταστε, εις τας αναγκαίας χρίας, η να μειώσει να καρπεί. Αλληλούια, αλληλούια, αλληλούια. Σοφία ορθή ακούσομεν του Αγίου Ευαγγελίου. Κύριε Πας, μερματίσου. Και του περαβασέων Αγίου Αγγελίου ανάγνωσμα. Είπε ο Κύριος της εαυτού μαθητές, ημίσεσαι το άλλος της γης, εάν δεν το άλλος μοραστεί, τι αλυσίσετε, Ιησού δε ισχύ, έτι ημιβλαθήνε, έξω και καταπατήστε υπό των ανθρώπων. Ημίσεστε το φως του κόσμου, ου δύναται πόλης κρυβήνε πάνω όρους κειμένη, ουδέ κέρουσι λίχνων και τη θέαση αυτών υπό των μόδιων, αλλά και τη λιχνία και λάμπη πάση της ενδικία. Ούτω λαμψάτο το φως ημών έμπροσθεν των ανθρώπων, όπως είδωσιν ημών τα καλά έργα και δοξάσω την Πατέρα ημών των εν της ουρανής. Μην νομίσετε ότι ήρθον καταλύσε τον νόμον ή τους προφήτας. Ουκ ήρθον καταλύσε, αλλά πληρώνουσε. Εις πολλά επιδέσποτα. Κύριε ελεηθόμεν, Κύριε ελέησον. Κύριε ελεηθόμεν, Κύριε ελέησον. κατ' του Πατρός και Αγίου Φόβου ημών Θεός, Εις πολλά ελέησον. κατ' του αγιαστήνε κορίδα του τη δύναμη και ενεργία και επιπητής του Αγίου Πνεύματος, Κύριε ελεηθόμεν. Παναγία Σαχράντου υπερευλογημένη, και Αγία Θεοτόκος σώσον ημών. Κατά πάντων των Αγίων ημών εξαλείς έατους και αλλήλους και πάσαν η ζωή ημών Χριστό τον Θεό, παρασχόμεθα. Δόξα τιμή και προσχύνησης, το Πατρί και το Υιό και το Πνεύμα την οικαίη, και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Ειρήνη πας. Παλάσιμον το Κυρίο Κύριον Κύριε Θεού σου και επάξον ημών, τον Ιορδάνη βαπτιστείτε κατά δεξά μας και αγιάσας τα ήρθα, και ευλόγησον πάντα ημάς.
τους δια της φύσεως πλεοπαθιών σημαίνουν, το της δουλειάς πρόσημα, και καταξέσει μας εμπληστήρια του αγιασμού σου, δια της φρούδας τούτου μεταλήψεως του κεραντισμού, και γενέστον Κύριε εις υγεία ψυχής και σώματος. Σήμερα αγιάς μας των ψυχάριμων και σωμάτων Χριστέ ο Θεός ημών, και εσύ τη δόξαν αναπέμπομεν, του Πατρί και του Υιού και του Πνεύματι νικαίοι, και στους αιώνας των αιώνων.